Γεια σας. Είμαστε εδώ για να σας δείξουμε πώς να κάνετε ένα τσεκούρτόμαχο κινδιάνικο από ξύλο. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι: πρώτον, ένας ξυλοφάγος. Δεύτερον, ένα μαχαίρι ή, αν δεν έχετε μαχαίρι ή πρόχειρο, ένα κοπίδι. Τρίτο υλικό, το γυαλόχαρτο που θα μας χρησιμεύσει για να λιμάρουμε τις επικίνδυνες περιοχές. Και το βασικότερο, ένα ξύλινο σανίδι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπως βλέπετε, έχουμε ήδη κόψει ένα σημείο που θα μας διευκολύνει αργότερα. Γι' αυτό, σε περίπτωση που θέλετε να δείτε πώς έγινε αυτό, παρακολουθήστε άλλο βίντεο. Τέλος πάντων, αρχικά θα πάρουμε το μαχαίρι και το γυαλόχαρτο. Το γυαλόχαρτο το αφήνουμε και θα αρχίσουμε να ξύνουμε τις λεπτές περιοχές από τη σανίδα μας. Ξύσουμε. Πρέπει να βγάλουμε όλες αυτές τις κουτσοφλούδες στο μπουκί. Σκατά, ναι. Anyway, που λέτε, βλέπουμε εδώ ξύνουμε μια φλούδα δέντρου. Ναι, συγγνώμη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτό αργότερα θα τριφτεί και με γυαλόχαρτο για να γίνει λίο. Γιατί γελάς? Κάμεραμαν. Όπως βλέπετε, εδώ βγάλαμε την πρώτη φλούδα. Λοιπόν, και τώρα σειρά έχει να κάνουμε πιο λεπτό το χερούλι, που επίτηδες το κόψα πιο χοντρό στην αρχή, για να δώσουμε ιδιαίτερο σχήμα για καλή εργονομική λαβή. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, μην πάει το μυαλό σας αλλού. Και αρχίζουμε πάλι το ξύσιμο, το ξεφλούδισμα.